βρισκόμαστε στην Ήο, η οποία πιο πολύ μπορεί να την ξέρετε ως και Party Island. Είμαστε εδώ πέρα στο Ρέμα Μαυρουδή για να σας δείξουμε και μια φυσική εικόνα του. Μία ζεστή μέρα το περασμένο φθινόπωρο, εμείς, 22 μαθητές και μαθήτριες του Γυμνασίου Ήου, προσκληθήκαμε από το Μεσογειακό Ινστιτούτο για τη Φύση και τον Άνθρωπο, Μεντίνα, για να επισκεφθούμε το Ρέμα Μαυρουδή στην περιοχή απάνω κάτω στην Ήου. Αποστολή μας, να συμμετάσχουμε ενεργά στο project Σουβάλ. Εδώ πέρα είμαστε μαζί με αρχιτέκτονες, με ειδικούς και με τεχνίτες και μας βοηθάνε για να φτιάξουμε μικροφράγματα. Το έργο αυτό έχει στόχο την αναβίωση της παραδοσιακής πρακτικής των μικροφραγμάτων, αλλιώς λύθη τον αναβαθμό σε ρέματα εφήμερης ροής. Μετά από ένα εξάωρο βιωματικό εργαστήριο στον χώρο του Γυμνασίου για την παραδοσιακή πρακτική των αναβαθμών και τις τεχνικές δημιουργίας ντοκιμαντέρ, και αφού πρώτα μας έγινε από ειδικούς μια εισαγωγική προσομοίωση στην κατασκευή των μικροφραγμάτων στην αυλή του σχολείου μας, έπειτα ξεκίνησε με ενθουσιασμό για το παιδί. Η κατακράτηση νερού θα βοηθήσει πάρα πολύ στην ανάπτυξη της τοπικής βιοποικιλότητας, στην εδραίωση κάποιων φυτών, στην απίκηση από άλλους μικροοργανισμούς, ιδιαίτερα μικροοργανισμούς του εδάφους. Επίσης θα βοηθήσει πάρα πολύ όταν βρέχει να μην γίνονται πλημμύρες και να μην καταλήγει το νερό στη θάλασσα, να αποθηκεύεται στον υδροφόρο ορίζοντα, ώστε να βοηθήσει και το τοπικό οικοσύστημα και τους ανθρώπους που ζουν σε αυτό και είναι κομμάτι του. Θεωρώ ότι είναι μια πολύ σημαντική δράση για το νησί σας, δεδομένου ότι έχει προβλήματα όπως φάνηκαν το στές με την βροχή, που πλημμυρίζει κάτω. Η χρήση των μικροφραγμάτων είναι να μπορέσουν να βοηθήσουν στα αντιπλημμυρικά, δηλαδή μπορούν να συγκρατούν το νερό ώστε να του κόβουν την ορμή του για να μπορούν να το κρατούν, να μην τρέχει με τόσο ορμή, οπότε άρα και να κατεβαίνει με καλύτερο ρυθμό. Βοηθούν σαν αποθήκες νερού οι σουβάλες, γιατί μπορεί τα φράγματα να μπορέσουν να κρατάνε αυτό το νεράκι για λίγο περισσότερο χρόνο μέσα στις σουβάλες. It's a way to not let water go down too fast and to retain it so that it can get absorbed by the soil more slowly. Έχουμε μια εικόνα την οποία θα θέλουμε να δούμε να επιβεβαιώσουμε και από κοντά μετά από 1 χρόνο, 2 χρόνια, 3 χρόνια, ανάλογα και με τις εποχές. Πιστεύουμε ότι σιγά σιγά, έτσι όπως θα φτιάχνουμε τα μικροφράγματα, θα διαμορφωθεί μια λεκάνη σε κάθε μικροφράγμα, η οποία θα συγκρατεί μια ποσότητα νερού κάθε φορά που βρέχει. Όταν δεν βρέχει, δηλαδή όταν υπάρχει ξηρασία, και αυτό εξαρτάται πολύ από το για πόσο καιρό συμβαίνει αυτό, οι οργανισμοί δυσκολεύονται να βρουν το απαραίτητο νερό που χρειάζονται για να ζήσουν, εκτός από αυτούς που βέβαια έχουν μάθει να ζουν σε ξηρά περιβάλλοντα, όπως είναι γενικά τα οικοσυστήματα τα μεσογειακά. Αλλά αυτό που συμβαίνει συνήθως είναι να δημοτοποιούνται οι περιοχές, να υπάρχει πρόβλημα στην ανάπτυξη των φυτών και στην παραγωγή σπερμάτων, έτσι ώστε να μπορούν να αναπαραχθούν. Μερικές φορές μειώνονται οι πληθυσμοί τους και στις χειρότερες των περιπτώσεων εξαφανίζονται και πληθυσμοί. Θεωρώ πως ναι, με τη δημιουργία των σουβάλων ουσιαστικά θα έχουμε και τη δημιουργία ενός μικρού οικοσυστήματος. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον όταν δουλεύουμε στα μικροφράγματα, γιατί πρέπει να περάσουμε μέσα από το ρέμα, το οποίο δεν είναι κανονικά μονοπάτι. Επομένως, βλέπουμε πράγματα που διαφορετικά δεν θα βλέπαμε, όπως είναι διάφοροι μικροοργανισμοί και οργανισμοί. Που βρήκαμε σήμερα είναι σαν μια μύδη. Βρίσκουμε διάφορα φυτά. Σήμερα είδα ότι εντυπωσιαστήκατε με τις καλαμιές και έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτές οι ανακαλύψεις. Βρίσκουμε διάφορα οστά που ίσως κατεβαίνουν από το βουνό.
Παρατηρήσαμε πως το χτίσιμο των υδροφραγμάτων είναι πραγματικά σκληρή δουλειά, έχει κόπο και θέλει τρόπο. Οπότε αναλόγως με την πέτρα τη βάζετε εκεί που ταιριάζει. Στο συγκεκριμένο χτίσιμο, επειδή δουλεύουμε με ό,τι πέτρες έχει το περιβάλλον γύρω μας, εξετάζουμε τις δυνατότητες που μας δίνουν οι πέτρες για να δημιουργήσουμε το χώρο να τις βάλουμε. Στην πραγματικότητα, η λογική είναι κάπως ανάποδη, γιατί πρώτα βρίσκεις τι χρειάζεσαι και μετά την πέτρα που ταιριάζει εκεί. Ναι. Αν δεν σας ταιριάζει καμία πέτρα. Αν δεν ταιριάζει, θα φτιάξουμε την πέτρα. Θα φτιάξουμε την πέτρα να ταιριάζει. Δηλαδή θα τη σπάσουμε, θα τη φέρουμε εκεί, θα κάνουμε συνδυασμό 2 ή 3 πετρών για να έρθουν στο σημείο που πρέπει. I think the difficulties are what is interesting is that you're in the stream and you have the rocks you have and you have to build with them, and that's the interesting part, but that's also what is difficult. Όλες οι πέτρες που χρησιμοποιούμε είναι από την ίδια τη ρεματιά, δηλαδή πέτρες που έχει παρασύρει το ρέμα από πιο πριν, οπότε είναι πέτρες που είναι κοντά μας, που μπορεί να ήταν κάποτε σε κάποιες σουβάλες και να τις πήρε το ρέμα, οπότε τις ξαναφέρνουμε. Δεν ακουμπάμε καμία πέτρα ή δεν παίρνουμε καμία πέτρα από τους πλάγιους τοίχους που είναι των χωραφιών, καμιά φορά τις χτίζουμε κιόλας, οπότε έχουμε μια πολύ εστιασμένη που και από εκεί και πέρα όλες οι πέτρες είναι χρήσιμες που υπάρχουν, δηλαδή η κάθε πέτρα θα βρει το χώρο της, είτε είναι μεγάλες είτε μικρές, και αυτές θα ρυθμίσουν και το τι τύπου χτίσιμο θα κάνουμε. Αν θα πάμε σε κάθετο, αν θα πάμε με ογκόλιθους. Petres are very heavy. I had experience in building with stones before, but walls, so it's a different thing. And the biggest petra you use in a wall is the smallest you use here in the microdome. Really? How big is a rock, for example? Biggest one? The biggest one. Oh my god! Well, now that's a big rock. Yes. Well, thank you. That was great. Με μια ομάδα 5 ατόμων μας παίρνει από 3 ώρες μέχρι 1 μέρα, ανάλογα και το φράγμα, αν είναι κοντά οι πέτρες. Χρησιμοποιούμε τα χέρια μας, κυρίως σαν εργαλεία. Χρησιμοποιούμε για το καθάρισμα της περιοχής το ψαλίδι, κάποιο πριονάκι. Την βάρια, αριοφούλα, αυτή ζυγίζει μέχρι 8 κιλά και μας βοηθάει να τοποθετήσουμε τις πέτρες καλύτερα. Πάμε τις πέτρες σε κάποια σημεία για να τις τοποθετήσουμε καλύτερα. Να τις σκίσουμε. Το σφυρί, και με αυτό επειδή δουλεύουμε την πέτρα, για να σπάσουμε κομμάτια της, είναι πάλι να τη σκίσουμε και να την σχηματίσουμε. Το σκεπάρνι, και με αυτό μπορούμε να καθαρίζουμε χόρτα ή οτιδήποτε. Και επίσης μπορούμε να χρειαστεί να χτυπήσουμε από τη μεριά αυτή, να σφινώσουμε κάτι ή να αφαιρέσουμε εδώ ό,τι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να αφαιρέσουμε. Καρφιά, αλλά δεν χρησιμοποιούμε καρφιά εδώ πέρα. Ο λωστός, αυτός είναι ο μικρός και εδώ έχουμε τον μεγάλο λωστό. Με αυτούς μετακινούμε πέτρες μεγάλες ή τις βγάζουμε από το χώμα. Η σκύλα, και επίσης χρησιμοποιούμε για να ξεσφινώσουμε πέτρες εδώ που καλέμι, και αυτή είναι μαντρακάς, ναι, η μικρό σφυρί. Τα χρησιμοποιούμε μαζί πάλι για να σκίσουμε ή να σχηματίσουμε την πέτρα. Πιάρι και καθάρισμα, βγάζουμε χώμα, πόρτα, κυρίως το καθάρισμα μας βοηθάει. Γκάζ μας, πάλι μας βοηθάει να μετακινήσουμε πέτρες ή να καθαρίσουμε, να κόψουμε κομμάτια ξύλου, πόρτων κλπ. Και εδώ είναι το δίχτυ, για να μετακινήσουμε μεγάλες πέτρες, τις ρίχνουμε και τις τυλίγουμε το δίχτυ και το σηκώνουμε όλοι μαζί το βάρος. Και έτσι μπορούμε να μετακινήσουμε μεγάλες πέτρες. What's the thing that you love about the project? What is good is that it's bringing together a lot of people. It's not just work; it's community work. Είμαι αρχιτέκτον και με ενδιαφέρει αρκετά η φυσική δόμηση, οπότε μαθαίνοντας για το project
Μου ζητήθηκε η βοήθειά μου και μπόρεσα με πολύ χαρά να έρθω. Κατάγομαι από τα Γιάννενα και τα τελευταία 2 χρόνια ασχολούμαι με τη φυσική δόμηση, κυρίως στα Χανιά της Κρήτης. Few months I'm in Greece and I trying to move my life from a city computer life to a field natural life. I am from France and I am a mason and a former architect, and so now I'm traveling around and trying to see who is doing what and trying to learn some new techniques. I've already been doing dry stone building in France for terraces and stuff like that, but I've never seen before that kind of water management that they're doing here. Yeah, I mean, so far I'm really happy with this. Yeah, I'm so happy that you're happy. Η ολοκλήρωση του έργου στην ουσία συμπεριλαμβάνει την κατασκευή 50 μικροφραγμάτων εδώ και αυτό είναι η καρδιά του έργου. Πέρα από αυτό είναι οι διάφορες δράσεις όπως η δράση με το σχολείο, με τα παιδιά. Ο Νοέμβριος είναι αυτός ο μήνας που θα γίνουν όλες αυτές οι κατασκευές και δράσεις, ωστόσο το έργο τελειώνει το Φεβρουάριο του 2026. Περιμένουμε του χρόνου να γίνουν οι καινούριες μελέτες, να δούμε την επίδραση της κατασκευής. Όλα αφορούν το μέλλον μας. Όταν μεγαλώσουμε, ελπίζουμε να δούμε τα θετικά αποτελέσματα που θα προέλθουν από αυτό το project. Θα το θυμόμαστε με νοσταλγία και θα εξιστορούμε την εμπειρία μας στους μικρότερους κατοίκους του νησιού. Στο μαύρο δίτρια, λαλαλαλα, στο μαύρο δίτρια, λαλαλαλα, στο μαύρο δίτρια, λαλαλαλα, μες στις ελιές. Σε φίλησα τρία, λαλαλαλα, σε φίλησα τρία, λαλαλαλα, σε φίλησα τρία, λαλαλαλα, μα δεν το λες. Κι αν θα το πεις τρία, λαλαλαλα, κι αν θα το πεις τρία, λαλαλαλα, κι αν θα το πεις τρία, λαλαλαλα, πω ντροπή. Ψέματα, ψέματα, φταίω εγώ που σε μάθα να περπατάς στις γειτονιές, να λες πως μ' αγαπάς.